Sayın takipçilerimiz bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Yunan milletvekili Liana Kanelli, televizyon programında Fransa'ya güvenmek ölümcül bir hata diyerek Türkiye'nin bölgesel bir güç olduğunu ifade etti. Ego edo pistevo ti gine tena mireo lathos. Meriki panigirizun. Ali teorunu ti galia erkete xafnika elas galia simahia imunastanyata to bedion pusimera to dimetopizune tin epohi ton miraz. Λοιπόν, ε, και την εποχή που κοεξηρίζαμε τα δέντρα για να έρθει ο Ζησκάρτες, εδώ. Ναι. Έτσι, Πάντως έρχεται. Κάναμε... Λοιπόν, ε, δεν θα έρθει εδώ. Στη Λιβύη θα πάει. Α τα νηθά τη Λιβύη θα πάει. Δεν θα έρθει εδώ για το δικό μα καλό. Ούτε οι Ρώσοι έρχονται να κάνουν mm -hmm. με τουρκική ναύτη εξασκήσει, ούτε όλοι αυτοί του πήρε η ψυχοπονίαση να έρθουν στην μα, Ελλάδα έχουν και δικά το να συμφέρεται. πεθάνουν για τα ελληνικά μα πράγματα. Γι' αυτό και αυτό που αφορά εμά είναι αν θα, ο Ερντογάν θα προχωρήσει και θα φτάσουμε σε ένα Κοιτάξτε, με, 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 αν, είχαμε διδάξει, αν είχαμε διδάξει μπλοκή. την ιστορία καλύτερα στα σχολεία, θα ξέραμε κι άλλε φορέ που έχουν έρθει οι για να mm -hmm. εισπράξουν το δάνειο στον Πειραιά και φέρνοντα μαζί του πανδημία. Λοιπόν, με σένα mm -hmm. ε, Δεν θέλω να επεκταθώ σε αυτό το ζήτημα. Δεν είναι θέμα Γαλλία mm. ή Αμερική. Είναι θέμα επιλογή πολιτικής. Θα προχωρήσει ο Ερντογάν, θεωρεί. Εγώ νομίζω ότι ε, έχουμε κάνει δύο λάθη. Πρώτον, έχουμε παίξει πάρα πολύ το παιχνιδάκι τη επικοινωνία. Ο Ερντογάν είναι παλαβό, ο Ερντογάν είναι σουλτάνο, ο Ερντογάν είναι το ένα, ο Ερντογάν είναι το άλλο. Ο Ερντογάν είναι ένα στρατηγικό μυαλό το οποίο στέκεται 20 χρόνια για το συμφέρον της πάρτι του της αστικής τάξης που εκπροσωπεί στην Τουρκία και τα χίλια δυο. Και έχουμε αντιμετωπίσει ξέρεις, την, την, ιστορία της Τουρκίας λιγάκι με επιθωρησιακό τρόπο για να είναι ήσυχο το πόπολο και ήσυχη η μάζα από ναι, κάτω. Σε ένα, ένα. ολοκληρωτικό καθεστώ πρώτον, Ελιάνα. Και δεύτερον, μην τον κάνουμε και τον Ερτογάν υπερδύναμη. Δεν είπα ότι είναι. η μα είναι υπερδύναμη στην περιοχή. Είναι υπερδύναμη, δεν είναι μια διαλυμένη οικονομία. Το ΝΑΤΟ την ΝΑ, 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 έχει κάνει περίπου. Ο Ορδογάνο ποτέ δεν είναι. Το ΝΑΤΟ, το ΝΑΤΟ. Μιλάτε για την οικονομία στρατόπως. και ξεχνάτε τα πυρηνικά στο Ιντζερλίκ. Αν λοιπόν η διαπραγμάτευση φτάνει, αν τα πυρηνικά του ΝΑΤΟ θα μείνουν στο Ιντζερλίκ ή θα έρθουν στον Άραξο, η διαπραγμάτευση είναι εντελώ διαφορετική. Εντελώ διαφορετική. Αν θα κινηθεί και τι θα του δώσουν δεξιά του, του 28 κόμμα κάτι, mm -hmm. ε, πώ το λένε, μεσημβρινού, ε, σε σχέση με το αριστερά, είναι επίση κάτι άλλο. Οι επίρειε των νησιών, οι, μπουρδολογίε που είναι μακριά και ποιο δεν είναι μακριά. Μπουρδολογίε του τύπου η Ελλάδα είναι νησιωτικό κράτο. Δεν είναι νησιωτικό κράτο. Έχει και νησιωτικό κομμάτι. Και υπηρετικό. Έχει και, και υπηρετικό. Ποιο είναι το πρόβλημα, το ΝΑΤΟ. Ποιο είναι το πρόβλημα, η Ευρωπαϊκή Ένωση. Από τι είναι εξοπλισμένη η Τουρκία, θα τρελαθώ δηλαδή. Από το διάστημα έχει. Οι Αριανοί την έχουν εξοπλίσει την Τουρκία. Οι μεγάλε δυνάμει του ΝΑΤΟ την έχουν εξοπλίσει στην Τουρκία και οι Αμερικάνοι. Mm -hmm. Εμεί είχαμε κάτι S300 και του περιφέραμε. Αν θυμάστε, Ελλάδα, Κύπρο, Κρήτη, γύρω-να-πίσω. Το πρώτο τεστ για του S300 το δεν θυμάμαι πού το κάνανε. Έχουμε εξαιρετικά έμπειρε ένοπλε δυνάμει, ειδικά στη θάλασσα, στο ναυτικό. Να. Έχουμε κόσμο που ξέρει το Αιγαίο όσο λίγοι, γιατί το έχουν ζήσει στο πετσί του, με μια ναυτοσύνη ουσιαστική. Με το καζάν-καζάν που καζάν, μπει ο χθε, τι πιστεύει ότι εννοεί. Εγώ πιστεύω ότι ε, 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 όταν υποχωρήσουμε στο επίπεδο των σύνορων, των τα σύνορα πρέπει να είναι αδιαπραγμάτευτα. Το κουκούε το λέει από την πρώτη μέρα. Τα σύνορα είναι αδιαπραγμάτευτα. Αν αρχίσει να διαπραγματεύεσαι σύνορα, τα οποία σα θυμίζω ότι δεν είναι ούτε ενιαία ούτε δικά μα, με βάση το ΝΑΤΟ. Ναι. Με βάση το ΝΑΤΟ, οι χώρε που είναι, ότι είναι μέσα στο ΝΑΤΟ. Θα πάμε δηλαδή, σε τέτοια διαπραγμάτευση. Σύνορο. Σε συνδιαπραγμάτευση. Με μαθηματική ακρίβεια με το πρόσημα του καθαρισμού των ζωνών. Έχω καθίσει στην Επιτροπή, ήμουνα χρόνια, έχω ακούσει τι κουβέντε για τη Χάγη ξέρω τι συμβαίνει. Ο εφησυχασμό δεν είναι ωραίο πράγμα. Ευχαριστούμε uh, πολύ, Λιάννα. Η υποτίμηση του εχθρού δεν είναι ωραίο πράγμα και ο πατριωτισμό δεν είναι δουλειά ούτε ψεκασμένων, ούτε εθνικιστών, ούτε φανατικών. Είναι ενό λαού που θέλει να ενημερώνεται, θέλει να κρίνει, θέλει να σκέφτεται και θέλει την πατρίδα να την υπερασπιστεί για το λαό τη και για το μέλλον του